φωνή της Διάνας, τρεμάμενη αλλά αποφασιστική, διέσχισε τη σιωπή του σνακ μπαρ σαν μαχαίρι. «Έχετε κάποιο παλιό γλυκό για το γιο μου?» ρώτησε, κρατώντας το χέρι της Άννας, μιας 6χρονης κοπέλας που κρυβόταν πίσω από τα πόδια της μητέρας της. Τα μεγάλα μάτια της ήταν στραμμένα στο βρώμικο πάτωμα, διστακτικά να κοιτάξουν γύρω τους. Ο Ρομπέρτο, ο διευθυντής του Golden Pastry, σήκωσε το βλέμμα του από το κινητό του με ενοχλημένο ύφος. Ωστόσο, η έκφρασή του άλλαξε αμέσως μόλις είδε ποια μίλησε. Από τον ανοιχτό περιφρονητικό τόνο, το πρόσωπό του γέμισε με ένα σκληρό χαμόγελο, που όμως δεν έφτανε στα μάτια του. «Συγγνώμη, τι είναι αυτό?» ρώτησε. «Σήμερα είναι τα γενέθλια της», ψιθύρισε η Διάνα, δείχνοντας την Άννα. «Ήθελα απλώς να ρωτήσω αν έχετε κάτι που θα πετάγατε ούτως ή άλλως. Δεν χρειάζεται να είναι φρέσκο. Οτιδήποτε θα κάνει». Στη γωνία, ένας άνδρας σταμάτησε να μασάει το σάντουιτς του. Ο Γκαμπριέλ Γουίλιαμς, 48 ετών, ντυμένος απλά με ξεθοριασμένα τζιν και ένα βαμβακερό πουκάμισο, δεν έδινε την εντύπωση ότι ήταν ο ιδιοκτήτης μιας από τις μεγαλύτερες αλυσίδες εστιατορίων της Ανατολικής Ακτής. Είχε μπει με σκοπό μια μυστική επιθεώρηση, μια συνήθεια που ακολουθούσε στα καταστήματα που σκεφτόταν να αποκτήσει. Όμως, αυτό που επρόκειτο να δει θα άλλαζε τα πάντα. «Ελάτε όλοι», φώναξε ο Ρομπέρτο προς την κουζίνα, η φωνή του αντιχούσε επιτηδευμένα δυνατά. «Έχουμε μια ζητιάνα εδώ που θέλει δωρεάν φαγητό για το γιο της». Η Διάνα ένιωσε το πρόσωπό της να κοκκινίζει. Κάποιοι πελάτες γύρισαν να κοιτάξουν, μερικοί με λύπηση, άλλοι με αμηχανία. Η Άννα άρχισε να κλαίει σιγανά, κρατώντας πιο σφιχτά το τριμμένο φόρεμα της μητέρας της. «Παρακαλώ, κύριε», είπε η Διάνα, διατηρώντας την αξιοπρέπεια της παρά τα δάκρυα που την απειλούσαν. «Δεν ζητάω τίποτα που να κοστίζει χρήματα, απλώς κάτι που θα πετάγατε». Ο Ρομπέρτο έσκυψε πάνω από τον πάγκο, το κακόβουλο χαμόγελό του να μεγαλώνει. «Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα με ανθρώπους σαν εσένα? Πάντα έχετε μια δικαιολογία. Πάντα μια λυπημένη ιστορία. Είναι τα γενέθλιά μου. Δεν έχω φάει εδώ και μέρες. Ο σκύλος μου είναι άρρωστος. Τα έχω ακούσει όλα». Ο Γκαμπριέλ έβαλε σιγά σιγά το σάντουιτς του κάτω. Τα μάτια του, που είχαν χτίσει μια αυτοκρατορία αξιολογώντας ανθρώπους και καταστάσεις σε δευτερόλεπτα, εντόπισαν κάτι που οι άλλοι δεν παρατηρούσαν. Η Διάνα δεν ζητούσε απλώς. Υπήρχε κάτι στη στάση της, στον τρόπο που οι ώμοι της παρέμεναν ίσχυοι παρά την ταπεινωτική κατάσταση, που υπέδειχνε μια πολύ πιο πολύπλοκη ιστορία. «Κοίτα, αγαπητή», συνέχισε ο Ρομπέρτο, απολαμβάνοντας κάθε λέξη. «Αυτό είναι ένα σοβαρό κατάστημα. Δεν ταΐζουμε ζητιάνους. Αν θέλεις κάτι για το γιο σου, βρες μια δουλειά και πλήρωσε όπως οι κανονικοί άνθρωποι». Τότε, η Άννα μίλησε, με τη μικρή φωνούλα της να σπαράζει την καρδιά όποιου είχε ψυχή. «Μαμά, ας φύγουμε. Δεν πεινάω έτσι κι αλλιώς». Η Διάνα έκλεισε τα μάτια της για μια στιγμή, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα. Όταν τα άνοιξε, μια επικίνδυνη αποφασιστικότητα έλαμψε μέσα τους, ο τύπος του βλέμματος που οι έξυπνοι άνθρωποι αναγνωρίζουν ως προειδοποίηση. Ο Γκαμπριέλ παρακολουθούσε, γοητευμένος, καθώς η Διάνα γονάτισε, φίλησε την Άννα στο μέτωπο και ψιθύρισε κάτι στο αυτί της. Έπειτα, σηκώθηκε, κοίταξε τον Ρομπέρτο στα μάτια και είπε με τρομακτική ηρεμία: «Έχεις δίκιο. Η ιστορία συνεχίζεται, καθώς οι άνθρωποι που βρίσκονται σε δύσκολες καταστάσεις πάντα έχουν κάτι να πούν». Έτσι, η Δέσποινα και η Άννα άφησαν πίσω τους την καφετέρια, με τη Δέσποινα να κρατάει το χέρι της κόρης της, το σώμα της ευθυτενές όπως μιας βασίλισσας που εγκαταλείπει το θρόνο της. Η γέλιο του Ρομπέρτο αντίχησε από πίσω τους, μια σαρκαστική χειρονομία που δεν μπορούσε να κρύψει την αμηχανία ορισμένων άλλων θαμώνων. Ο Γαβριήλ, όμως, παρατήρησε ότι οι ματιές στο γύρο γυρνούσαν προς τη Δέσποινα. Δεν μπορούσε να φανταστεί ότι η Δέσποινα είχε απομνημονεύσει κάθε γωνία του χώρου, τις σπασμένες κάμερες ασφαλείας, το λιγμένο πιστοποιητικό υγείας που κρεμόταν πίσω από τον πάγκο και το πιο σημαντικό, το πλήρες όνομά του κεντυμένο στη στολή του. Αν αυτή η ιστορία ταπείνωσης και υπέρβασης σας συγκινεί, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι, καθώς αυτό που θα κάνει η Δέσποινα στη συνέχεια θα αποδείξει ότι η πιο ευάλωτη δεν είναι πάντα η πιο ανυπεράσπιστη. Καθώς περπατούσαν στο δρόμο, η Άννα γύρισε και είδε κάτι παράξενο. Ένας άντρας από το διπλανό τραπέζι είχε σηκωθεί και τους παρακολουθούσε από απόσταση. Η Δέσποινα το παρατήρησε επίσης, αλλά αντί να τρομάξει, ένα σχεδόν ανεπαίσθητο χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη της. Ορισμένα μυστικά είναι πιο ισχυρά όταν κρατούνται τη σωστή στιγμή. Περπατώντας 3 τετράγωνα σιωπηλά, σταμάτησαν σε μια μικρή εγκαταλελειμμένη πλατεία. Η Άννα κάθισε σε μια σπασμένη παγκάκι, κουνώντας τα μικρά της πόδια που δεν ακουμπούσαν στο έδαφος. «Μαμά, γιατί ήταν τόσο κακός εκείνος ο άντρας?» ρώτησε η μικρή. Η Δέσποινα γονάτισε μπροστά της, τα μάτια της να λάμπουν με μια επικίνδυνη αποφασιστικότητα.
Γιατί κάποιοι άνθρωποι νομίζουν ότι μπορούν να συμπεριφέρονται στους άλλους σαν σκουπίδια και ότι θα τη γλιτώσουν. Έβγαλε ένα παλιό κινητό τηλέφωνο από τη τσέπη της. Δεν ήταν ένα σύγχρονο smartphone, αλλά λειτουργούσε. Ξέρεις τι? Αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν, γλυκιά μου. Τι? Ρώτησε η Άννα με περιέργεια. Ότι η μαμά ήταν κάποτε δικηγόρος, και οι δικηγόροι ποτέ δεν ξεχνούν να καταγράφουν τα πάντα. Ενώ η Δέσποινα παρηγορούσε την Άννα, ο Γαβριήλ είχε φύγει από την καφετέρια και τους παρακολουθούσε από απόσταση, διατηρώντας μια διακριτική στάση. Η εμπειρία του από τις επιχειρήσεις του είχε μάθει ότι οι καλύτερες ευκαιρίες συχνά κρύβονται πίσω από φαινομενικά απλά προβλήματα. Υπήρχε κάτι στη Δέσποινα που τράβηξε την επαγγελματική του περιέργεια. Στην καφετέρια, χρυσό γλυκό, ο Ρομπέρτο δεν μπορούσε να σταματήσει να γελάει με την κατάσταση. Σηκώνοντας το κινητό του, έστειλε ένα μήνυμα στην ομάδα WhatsApp των υπαλλήλων. «Παιδιά, χάσατε τη διασκέδαση σήμερα. Μια ζητιάνα ήρθε εδώ ζητώντας δωρεάν φαγητό για το γιο της. Της είπα μερικές πικρές αλήθειες. Οι απαντήσεις ήρθαν γρήγορα. Χάχα, αυτοί οι ζητιάνοι δεν έχουν ντροπή. Μπράβο σου. Πρέπει να μιλάς». Σίγουρα θα είπε ότι ήταν τα γενέθλια του παιδιού, πρόσθεσε κάποιος άλλος. Ο Ρομπέρτο, γεμάτος περηφάνεια, έστειλε στιγμιότυπα το μηνυμάτο στην κοπέλα του, την Καρλά, με μια λεζάντα. «Κοίτα πως χειρίζομαι αυτές τις καταστάσεις στη δουλειά». Αυτό που δεν ήξερε ο Ρομπέρτο ήταν ότι η Δέσποινα είχε επιστρέψει και στεκόταν απέναντι από το δρόμο, παρακολουθώντας κάθε κίνηση από το παράθυρο. Με διακριτικότητα, απαθανάτησε τις εικόνες του καταστήματος, σημείωσε τις ώρες λειτουργίας και μέτρησε πόσοι υπάλληλοι ήταν παρόντες. Η χρόνια της ως εργατική δικηγόρος την είχαν διδάξει ότι κάθε λεπτομέρεια έχει σημασία όταν χτίζεις μια υπόθεση. Ο Γαβριήλ, στρατηγικά τοποθετημένος κοντά σε ένα περίπτερο, παρακολουθούσε και τη Δέσποινα και την καφετέρια. Καθώς η Διάνα κατέγραφε μεθοδικά όλα όσα συνέβαιναν γύρω της, ένα χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη του Γκαμπριέλ. «Αυτή σίγουρα δεν είναι η συνηθισμένη θύμα», μουρμούρισε με ικανοποίηση. Η Διάνα έβγαλε το κινητό της και προχώρησε σε μια κλήση. «Γεια σου, Λούκας. Είμαι η Διάνα. Ναι, ξέρω ότι έχει περάσει καιρός. Άκου, θυμάσαι εκείνη τη χάρη που έλεγες ότι μου χρωστάς? Λοιπόν, ήρθε η ώρα να την εκπληρώσεις». «Όχι, δεν είναι τίποτα παράνομο. Χρειάζομαι απλώς τη βοήθεια των επαφών σου στον ερευνητικό δημοσιογραφικό τομέα». Ο Γκαμπριέλ παρακολουθούσε την Διάνα να μιλάει για 15 λεπτά, πάντα κρατώντας κοντά την Άννα. Το κορίτσι φαινόταν να έχει συνηθίσει τη μητέρα της να κάνει σημαντικές κλήσεις, μια ακόμη ένδειξη ότι η ιστορία είχε πολλές περισσότερες πτυχές. Όταν η Διάνα έκλεισε το τηλέφωνο, γύρισε στο σνακ μπαρ. Ο Ρομπέρτο την είδε μέσα από το παράθυρο και αποφάσισε να γελάσει δυνατά, δείχνοντάς της τους άλλους υπαλλήλους για να τη δουν. Η Διάνα μπήκε ήρεμα και κατευθύνθηκε απευθείας στο πάγκο. «Ξέχασα να ρωτήσω», είπε με ένα ευγενικό χαμόγελο που δεν έφτανε ποτέ στα μάτια της. «Έχετε έγκυρη πιστοποίηση υγείας?» Ρώτησα γιατί σκοπεύω να υποβάλω επίσημη καταγγελία στην Υπηρεσία Υγειονομικού Ελέγχου σχετικά με τις υγειονομικές συνθήκες που παρατήρησα εδώ. Ο Ρομπέρτο σταμάτησε να γελάει. «Τι εννοείς?» «Θα ήθελα επίσης να μάθω αν οι υπαλληλοί σας εκπαιδεύονται σε θέματα εξυπηρέτησης πελατών και δικαιωμάτων καταναλωτή, διότι η δημόσια ταπείνωση ανθρώπων μπορεί να θεωρηθεί ηθική βλάβη». Η Διάνα έβγαλε ένα μικρό σημειωματάριο από τη τσέπη της. «Α, και ποιο είναι το πλήρες όνομα του ιδιοκτήτη αυτού του καταστήματος?» «Για τα επίσημα έγγραφα». Το πρόσωπο του Ρομπέρτο άλλαξε εντελώς. «Κοίτα, δεν μπορείς να έρχεσαι εδώ και να κάνεις απειλές». «Δεν κάνω απειλές», το διέκοψε η Διάνα, διατηρώντας έναν επαγγελματικό τόνο. «Ασκώ τα δικαιώματά μου ως καταναλωτής». «Δικαιώματα που, παρεμπιπτόντως, προστατεύονται από τον νόμο». Δείχνοντας σε μια ξεθοριασμένη αφίσα στον τοίχο, συνέχισε: «Βλέπω ότι δεν τηρείτε επίσης την υποχρέωση να εμφανίζετε καθαρά τις τιμές των προϊόντων». Ο Ρομπέρτο κατάπιε σφιχτά. Ξαφνικά, η Ζητιάνα μιλούσε σαν δικηγόρος. «Α, και Ρομπέρτο», είπε η Διάνα, διαβάζοντας το όνομα που ήταν κεντυμένο στη στολή του. «Σου προτείνω να είσαι πιο προσεκτικός με τα social media σου, ειδικά όταν δημοσιεύεις για το πώς συμπεριφέρεσαι στους πελάτες». Χαμογέλασε ψυχρά. Το διαδίκτυο δεν ξεχνά ποτέ. Ο Γκαμπριέλ, που είχε μπει ακριβώς πίσω από την Διάνα και προσπαθούσε να επιλέξει σάντουιτς από το ράφι, προσπαθούσε να συγκρατήσει ένα χαμόγελο. Η γυναίκα ήταν εκπληκτική. Σε 5 λεπτά, είχε μετατρέψει το Ρομπέρτο από θηρευτή σε θύραμα. Η Διάνα αποχώρησε από το σνακ μπαρ, αφήνοντας το Ρομπέρτο χλωμό και μπερδεμένο. Αμέσως, εκείνος έπιασε το κινητό του και άρχισε να διαγράφει τα μηνύματα που είχε στείλει, αλλά ήταν ήδη αργά. Η Διάνα είχε καταγράψει τα πάντα. Εξωτερικά,
Ο Γκαμπριέλ πλησίασε προσεκτικά. «Συγγνώμη», φώναξε. Η Διάνα γύρισε, τοποθετώντας τον εαυτό της προστατευτικά ανάμεσα σε αυτόν και την Άννα. «Ήμουν στο σνακ μπαρ και πρέπει να πω ότι εντυπωσιάστηκα με τον τρόπο που χειρίστηκε στην κατάσταση». Η Διάνα εξέτασε προσεκτικά τον άνδρα. «Απλά ρούχα, αλλά με σίγουρη στάση και έξυπνα μάτια. Είσαι ο Γκαμπριέλ». «Γκαμπριέλ Γουίλιαμς». Τέντωσε το χέρι του. Η μέρα ήταν συννεφιασμένη, αλλά η ατμόσφαιρα στο πεζοδρόμιο ήταν γεμάτη ένταση. Ο Γκαμπριέλ, ένας άντρας με χαμόγελο που έκρυβε περισσότερα από όσα φαινόταν, έσφιξε το χέρι της Διάνας. «Δικηγόρος Διάνα Σάντος». «Χαίρομαι που σε γνωρίζω, Γκαμπριέλ», είπε με αυτοπεποίθηση, κοιτώντας το στα μάτια. Ήξερε ήδη ότι δεν ήταν όπως φαινόταν. «Έχεις δίκιο», απάντησε ο Γκαμπριέλ με ένα πονηρό χαμόγελο. «Ούτε εγώ είμαι αυτός που νομίζεις». Στο μεταξύ, η Άννα, η κόρη της Διάνας, παρακολουθούσε με περιέργεια, μην μπορώντας να καταλάβει τη βαρύτητα της συνάντησης που εκτιλισσόταν μπροστά της. Ενώ οι δυο τους αντάλλασαν ευγένειες στο πεζοδρόμιο, κανείς δεν αποκάλυπτε πλήρως την αλήθεια για τον εαυτό του. Ο Γκαμπριέλ δεν ανέφερε ότι ήταν ο ιδιοκτήτης μιας από τις μεγαλύτερες αλυσίδες εστιατορίων στην Ανατολική Ακτή, ενώ η Διάνα δεν αποκάλυψε ότι είχε υπάρξει μία από τις πιο τρομακτικές δικηγόρους εργασίας στην πόλη πριν χάσει τα πάντα σε ένα σφοδρό διαζύγιο. Μέσα στο εστιατόριο, ο Ρομπέρτο, που διαγράφει μανιασμένα τα μηνύματά του, δεν είχε ιδέα ότι είχε προκαλέσει δύο από τους πιο επικίνδυνους ανθρώπους που θα μπορούσε να συναντήσει και ότι αυτοί τώρα ενώνουν τις δυνάμεις τους. Ο Γκαμπριέλ και η Διάνα περπάτησαν προς ένα ήσυχο καφέ 3 δρόμους μακριά από το εστιατόριο, με την Άννα να κρατάει το χέρι της μητέρας της και να κοιτάζει τον άντρα που φαινόταν πραγματικά ενδιαφερόμενος να βοηθήσει. Καθισμένοι σε μια γωνιακή θέση μακριά από τα διάκριτα αυτιά, οι δυο τους άρχισαν να αποκαλύπτουν τις πραγματικές τους κάρτες. «Δικηγόρος εργασίας, εξειδικευμένος στα δικαιώματα των καταναλωτών, φαντάζομαι», είπε ο Γκαμπριέλ, ανακατεύοντας τη ζάχαρη στον καφέ του. Η Διάνα του χαμογέλασε για πρώτη φορά εκείνη την ημέρα. «Διπλή εξειδίκευση, δικαιώματα καταναλωτών και εταιρική κοινωνική ευθύνη. Και εσύ, Γκαμπριέλ Γουίλιαμς, που τυχαία βρέθηκε σε ένα τριτοκλασσάτο εστιατόριο μια Τρίτη απόγευμα». «Ας πούμε ότι έχω ενδιαφέρον για τις επιχειρήσεις εστίασης», είπε ο Γκαμπριέλ, παίρνοντας μια γουλιά από τον καφέ του. «Ιδιαίτερα για εκείνες με αμφίβολες πρακτικές εξυπηρέτησης πελατών». Η Άννα τράβηξε τη μανσέτα της μητέρας της. «Μαμά, μπορώ να πάω στην τουαλέτα?» ρώτησε. «Φυσικά, αγάπη μου». «Είναι εκεί πίσω», απάντησε η Διάνα, κρατώντας την κόρη της στο οπτικό της πεδίο. Μόλις η Άννα απομακρύνθηκε, ο Γκαμπριέλ leaned forward στο τραπέζι και είπε με σοβαρότητα: «Διάνα, θα είμαι άμεσος. Εγώ είμαι ο ιδιοκτήτης της Williams Restaurant Group. Μπορεί να έχεις ακούσει για αυτήν. 847 καταστήματα στην Ανατολική Ακτή. Ετήσιο έσοδο 2,8 δισεκατομμυρίων δολαρίων». Η Διάνα σχεδόν πνίγηκε στον καφέ της. «Λες αλήθεια?» «Σκοπεύω να αποκτήσω την Golden Pastry και 6 ακόμα καταστήματα στην περιοχή, αλλά μετά από μικρόν με τόνο τι είδα σήμερα, αναστέναξε. Ας πούμε ότι τα σχέδια μου έχουν αλλάξει εντελώς». «Και τι σχέση έχει αυτό με μένα?» ρώτησε, αν και η περιέργεια της είχε ξυπνήσει. «Γιατί, Διάνα Σάντος, πρώην συνεργάτης της Santos και Associates», είπε ο Γκαμπριέλ με ένα χαμόγελο. «Ναι, έκανα μια γρήγορη έρευνα ενώ εσύ παρηγορούσες την Άννα. Δεν είσαι απλώς ένα θύμα που ψάχνει για δικαιοσύνη. Είσαι ένα ακριβές όπλο που κάποιος έχει υποτιμήσει σοβαρά». Η καρδιά της Διάνας χτύπησε γρήγορα. Κάποιος είχε αναγνωρίσει όχι μόνο την ικανότητά της, αλλά και το δυναμικό της. «Έκανες έρευνα για το παρελθόν μου αρκετά ώστε να ξέρεις ότι δεν έχασα τα πάντα λόγω ανικανότητας. Ένα σφοδρός διαζύγιο, ένας πρώην σύζυγος που ήταν δικηγόρος εταιριών και χρησιμοποίησε τις επαφές του για να καταστρέψει την καριέρα μου, απώλεια μερικής επιμέλειας της Άννας, αναγκαστική πτώχευση της εταιρείας», είπε, αργά και με βάρος, πριν ο Γκαμπριέλ τη διακόψει. «Αλλά ξέρω επίσης ότι κέρδισες το 94% των υποθέσεων που πήγε στο δικαστήριο». Η Άννα τρέχοντας επέστρεψε και κάθισε δίπλα στη μητέρα της. Ο Γαβριήλ, μόλις την είδε, άλλαξε αμέσως τόνο, χαμογελώντας την κοπέλα. «Άννα, η μητέρα σου μου είπε ότι σήμερα είναι τα γενέθλιά σου. Πόσο χρονών γίνεσαι?» «6 χρονών», απάντησε η Άννα, δείχνοντας τα μικρά της δαχτυλάκια. «Αλλά δεν έχουμε φάει κέικ ακόμα». «Αυτό πρέπει να διορθωθεί», είπε ο Γαβριήλ και σημάδεψε τη σερβιτόρα. 3 κομμάτια σοκολατένιο κέικ, παρακαλώ». Ενώ η Άννα είχε αποσπαστεί με το κέικ, η Διάνα και ο Γαβριήλ συνέχισαν τη συζήτησή τους σε κωδικοποιημένη γλώσσα. «Λοιπόν, ποια είναι η πρότασή σου?» ρώτησε εκείνη.
Απλή. Θα με βοηθήσεις να καταγράψω σωστά τις πρακτικές αυτού του καταστήματος και εγώ θα φροντίσω να φτάσουν τα ευρήματά σου στις αρμόδιες αρχές. Επιπλέον, μπορώ να προσφέρω προσωρινές νομικές συμβουλές από τη δικηγορική μου εταιρεία. Η Διάνα παρατήρησε προσεκτικά το πρόσωπό του. Και ο Ρομπέρτο θα μάθει ότι η ταπείνωση των ανθρώπων έχει συνέπειες, αλλά με το σωστό τρόπο, νομικά και καταστροφικά αποτελεσματικά. Σε εκείνη τη στιγμή, το κινητό της Διάνας δόνησε. Ήταν ένα μήνυμα από τον Λούκας, το δημοσιογράφο που συνεργαζόταν. «Διάνα, έλαβα το ηχητικό σου. Αυτό είναι χρυσάφι. Έχω 3 παρόμοιες περιπτώσεις από το ίδιο snack bar τους τελευταίους 6 μήνες. Θύματα πρόθυμα να μιλήσουν. Πότε μπορούμε να συναντηθούμε?» Η Διάνα έδειξε το μήνυμα στο Γαβριήλ, ο οποίος κούνησε το κεφάλι του με επιδοκιμασία. «Πού δουλεύει ο φίλος σου?» ρώτησε. «Σε τοπικό ερευνητικό κανάλι, αλλά έχει εθνική εμβέλεια. Ο Λούκας Ροδριγκέζ. Μπορεί να γνωρίζει τη δουλειά του για την εκμετάλλευση εργαζομένων στη βιομηχανία τροφίμων». Τα μάτια του Γαβριήλ άνοιξαν διάπλατα. «Ο τύπος που κατέρριψε την αλυσίδα πίτσας Γκάστο. Διάνα, δεν έφερες έναν δημοσιογράφο. Έφερες ένα πολυβόλο». Εν τω μεταξύ, στο Golden Pastry, ο Ρομπέρτο δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται την κουβέντα του με τη Διάνα. Κάτι σε αυτήν είχε αναταράξει την αυτοπεποίθησή του, και αυτό τον εκνευριστικό συναίσθημα το μισούσε. Για να το αντισταθμίσει, αποφάσισε να εκτονωθεί σε άλλους ευάλωτους πελάτες. Μια ηλικιωμένη γυναίκα μπήκε στο snack bar, με δυσκολία μετράει νομίσματα. «Νεαρέ, πόσο κοστίζει αυτό το ψωμάκι εκεί?» ρώτησε. «450 βραζιλιάνικες ρέαλ», απάντησε κοφτά ο Ρομπέρτο. Η γυναίκα ξαναμέτρησε τα νομίσματά της. «Έχω μόνο 3,80 ρέαλ. Θα το δεχτείς?» «Είναι όλα όσα έχω να φάω σήμερα». Ο Ρομπέρτο γέλασε δυνατά. «Άκου, γιαγιά, αυτό δεν είναι φιλανθρωπία. Αν δεν έχεις λεφτά, δεν μπορείς να αγοράσεις τίποτα. Είναι απλό». 2 έφηβοι που παρακολουθούσαν τη σκηνή, την κατέγραφαν με τα κινητά τους. Ο ένας ψιθύρισε. «Ρε φίλε, τι ανέστητος. Θα το ποστάρω αυτό». Ο Ρομπέρτο, μεθυσμένος από την αίσθηση της εξουσίας, αποφάσισε να πάει ακόμα πιο μακριά. Πήρε το κινητό του και κατέγραψε ένα βίντεο για τις ιστορίες του στο Instagram. «Παιδιά, η δουλειά στην εξυπηρέτηση πελατών είναι απέσια. Κάθε μέρα έρχονται άνθρωποι ζητώντας εκπτώσεις, θέλοντας δωρεάν φαγητό, πάντα με μια λυπητερή ιστορία. Μόλις σήμερα, έπρεπε να διώξω έναν ζητιάνο που ήθελε λιγμένα γλυκά για το γιο του. Οι άνθρωποι πρέπει να μάθουν ότι η ζωή δεν είναι εύκολη για κανέναν». Το βίντεο είχε 127 προβολές σε λιγότερο από 1 ώρα, με αρκετούς φίλους να το κάνουν like και να σχολιάζουν πράγματα όπως «Μπράβο, φίλε» και «Πρέπει να είσαι αυστηρός». Ο Ρομπέρτο, ωστόσο, δεν είχε ιδέα ότι ένας από τους εφήβους που κατέγραψε την ταπείνωση της γυναίκας είχε στείλει το βίντεο σε διάφορες ομάδες στο WhatsApp, προσθέτοντας την εντυπωσιακή λεζάντα: «Δείτε τι είδους άνθρωποι εργάζονται στο Golden Pastry. Ταπεινώνουν τους ηλικιωμένους για 70 ρεάλ Βραζιλίας». Στο καφέ, η Διάνα δέχτηκε ένα τηλεφώνημα. «Λούκας, ήσουν γρήγορος», είπε, βάζοντας το τηλέφωνο σε ανοιχτή ακρόαση για να ακούσει και ο Γαβριήλ. «Διάνα, δεν θα το πιστέψεις. Σε 2 ώρες, βρήκα 4 διαφορετικούς θύματα από το ίδιο snack bar, 3 βίντεο από πελάτες που είναι έξαλλοι. Και κράτα γερά, ο διευθυντής ο ίδιος ανήρτησε ένα βίντεο στα κοινωνικά δίκτυα, καυχημένος για το πώς σας έδιωξε», είπε ο Λούκας, τη στιγμή που ο Γαβριήλ χαμογέλασε σκοτεινά, συνειδητοποιώντας ότι ο Ρομπέρτο χτίζει την υπόθεση εναντίον του. «Υπάρχει και συνέχεια», συνέχισε ο Λούκας. «Ένα από τα θύματα είναι η Ντόνα Μάρτα, η κυρία που ταπείνωσε σήμερα το απόγευμα. Είναι 73 ετών, χήρα, επιβιώνει με μια σύνταξη 1.200 ρεάλ Βραζιλίας και ταπεινώθηκε εντελώς επειδή ήθελε να αγοράσει μια φρατζόλα ψωμί που κοστίζει 4,50 ρεάλ, αλλά είχε μόνο τρίτος του 80 ρεάλ». Η Διάνα ένιωσε την οργή της να φουντώνει. «Γαβριήλ, αυτό δεν αφορά μόνο εμένα και την Άννα πια. Είναι ένα μοτίβο». «Ακριβώς. Και τα μοτίβα είναι πολύ πιο εύκολα να διωχθούν από τις μεμονωμένες περιπτώσεις», απάντησε ο Γαβριήλ, βγάζοντας μια κάρτα από τη τσέπη του. «Διάνα, θα ήθελα επίσημα να σε προσλάβω ως νομική σύμβουλο για την ομάδα εστιατορίων Williams, ώστε να ερευνήσεις τις διακρίσεις στη τοπική βιομηχανία τροφίμων». Η Διάνα κοίταξε την κάρτα και ύστερα την Άννα, που απολάμβανε το γλυκό με ένα πλατή χαμόγελο στο πρόσωπό της. Για πρώτη φορά μετά από μήνες, ένιωθε ότι δεν πάλευε μόνη της. «Το δέχομαι», είπε, «He's shaking hands with Gabriel, αλλά με μία προϋπόθεση». «Ποια είναι?» ρώτησε εκείνος, με περιέργεια.
Όταν τελειώσουμε με τον Ρομπέρτο, θα καταλάβει ότι η ταπείνωση είναι δρόμος και από τις δύο κατευθύνσεις. Ο Γαβριήλ χαμογέλασε. Διάνα, κάτι μου λέει ότι θα μετατρέψεις αυτή τη εκδίκηση σε ένα μάθημα για την αδικία. Το βράδυ, η Διάνα έβαλε την Άννα για ύπνο στο μικρό ενοικιαζόμενο διαμέρισμά τους και τηλεφώνησε ξανά στο Λούκας. Χρειάζομαι να κάνεις ακόμα μία χάρη. Θέλω να ερευνήσεις το ιστορικό εργασίας του Golden Pastry. Καταγγελίες, αγωγές, οτιδήποτε. Είμαι ήδη σε αυτό, απάντησε ο Λούκας. Διάνα, υπάρχει και κάτι άλλο. Έμαθα ότι η εταιρεία που ελέγχει το Golden Pastry υπόκειται σε φορολογικό έλεγχο. Αν μπορέσουμε να αποδείξουμε ένα μοτίβο διακρίσεων, αυτό θα μπορούσε να επηρεάσει πολύ περισσότερα από έναν μόνο αλαζονικό διευθυντή. Η Διάνα άρχισε να χαμογελά στο σκοτάδι. Ο Ρομπέρτο δεν είχε ιδέα ότι κάθε πράξη σκληρότητας καταγραφόταν με προσοχή. Κάθε κίνηση αλαζονίας μετατρεπόταν σε αποδεικτικά στοιχεία. Νόμιζε ότι έδειχνε δύναμη, αλλά στην πραγματικότητα παρέδιδε τα πυρομαχικά για την ίδια του την καταστροφή. Και το πιο ειρωνικό από όλα ήταν ότι ενώ ο Ρομπέρτο κοιμόταν ήσυχος, πιστεύοντας ότι είχε βάλει άλλη μια ζητιάνα στη θέση της, τρεις από τους πιο ικανούς επαγγελματίες της πόλης εργάζονταν για να μετατρέψουν την αλαζονία του σε τη μεγαλύτερη αδυναμία του. Το πρωί της Παρασκευής, ο Ρομπέρτο έφτασε στο Golden Pastry με το συνηθισμένο του υπερήφανο χαμόγελο. 3 μέρες είχαν περάσει από το περιστατικό με τη ζητιάνα, όπως έλεγε στους φίλους του, και ένιωθε ιδιαίτερα ισχυρός. Αυτό που δεν ήξερε ο Ρομπέρτο ήταν ότι η Διάνα, ο Γκαμπριέλ και ο Λούκας είχαν περάσει τις τελευταίες 72 ώρες αναζητώντας κάθε λεπτομέρεια για να τον εκθέσουν. Η πρωινή υπάλληλος, η Καρλά, το χαιρέτησε, αλλά η φωνή της είχε μια περίεργη χρειά. «Καλημέρα, Ρομπέρτο». «Είσαι καλά?» τον ρώτησε, παρατηρώντας το αναστατωμένο πρόσωπό του. «Γιατί έχεις αυτή τη μαύρη διάθεση?» Ο Ρομπέρτο, με το βλέμμα του βυθισμένο σε ανησυχία, απάντησε: «Συμβαίνει κάτι». Η Καρλά του έδειξε το κινητό της. «Έχεις δει τα social media σήμερα?» Ο Ρομπέρτο, γεμάτος περιέργεια, άνοιξε το Instagram του. Οι 47 νέες ειδοποιήσεις το χτύπησαν σαν κεραυνός. Οργισμένα σχόλια κάτω από τη τελευταία του ανάρτηση τον έκαναν να ανατριχιάσει. «Τι στο διάολο είναι αυτό?» μουρμούρισε, διαβάζοντας τα σχόλια. «Αηδιαστικό. Πώς μπορείς να μεταχειρίζεσαι έτσι ένα παιδί? Ελπίζω να χάσεις τη δουλειά σου». Η καρδιά του Ρομπέρτο σφίχτηκε. Έτρεξε γρήγορα στο Facebook και μετά στο TikTok, όπου το ίδιο μοτίβο συνέχισε να επαναλαμβάνεται. Χιλιάδες οργισμένα σχόλια, κοινοποιήσεις με θυμωμένα σχόλια, κόσμος να ετικετάρει την Golden Pastry ζητώντας εξηγήσεις. «Τι εννοείται?» «Μόλις το ανάρτησα χθες», προσπάθησε να φωνάξει, αλλά ήταν πολύ αργά. Οι αναρτήσεις του είχαν ήδη αποθηκευτεί και επαναδημοσιευτεί δεκάδες φορές. Σε εκείνη τη στιγμή, η πόρτα του σνακ μπαρ άνοιξε και ο Λούκας Ροντριγκές μπήκε, συνοδευόμενος από έναν καμεραμάν και έναν παραγωγό. Ο Ρομπέρτο αναγνώρισε αμέσως το δημοσιογράφο. Ήταν εκείνος ο τύπος από την τηλεόραση που κατέστρεφε διεφθαρμένους επιχειρηματίες. «Είμαι ο Λούκας Ροντριγκές από το κανάλι Investigavo. Θα ήθελα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις σχετικά με τις πρακτικές εξυπηρέτησης πελατών σας», είπε ο Λούκας, πλησιάζοντας τον πάγκο. Ο Ρομπέρτο έγινε χλωμός. «Δεν ξέρω για ποιο πράγμα μιλάτε», ψέλισε. Ο Λούκας χαμογέλασε ψυχρά. «Άρα, δεν ήσουν εσύ που ανάρτησες αυτό το βίντεο χθες?» Του έδειξε το κινητό του με το βίντεο του ίδιου του Ρομπέρτο να καυχιέται για την αποβολή της Διάνας και της Άννας. Η κάμερα κατέγραφε τα πάντα. Ο Ρομπέρτο παρατήρησε ότι μερικοί πελάτες είχαν σταματήσει να παρακολουθούν τη σκηνή, κάποιοι ήδη τράβηξαν τα κινητά τους για να καταγράψουν το περιστατικό. «Κοίτα, αυτό είναι εκτός πλαισίου», στριφογύρισε στην άμυνα ο Ρομπέρτο. «Εκτός πλαισίου?» ρώτησε ο Λούκας, υψώνοντας το φρύδι του. «Βοήθησε με να το βάλω στο πλαίσιο. Είναι φυσιολογικό να ταπεινώνεις εξάχρονα παιδιά στις εγκαταστάσεις σου». «Δεν ήταν έτσι», προσπάθησε να αντεπιτεθεί. «Αλήθεια?» Ο Λούκας έκανε νόημα στον καμεραμάν. «Έχουμε επίσης αυτό το βίντεο από χθες, όπου ταπεινώνεις μια 73χρονη γυναίκα για 70 cents». Ο Ρομπέρτο ένιωσε τα πόδια του να λυγίζουν όταν είδε τους εφήβους να καταγράφουν την κυρία Μάρτα να μετράει κέρματα, τη σκληρή του άρνηση και τη δημόσια ταπείνωση της ηλικιωμένης γυναίκας. «Και αυτό», συνέχισε ασταμάτητος ο Λούκας, «όπου καυχιέσαι για τις νίκες σου εναντίον ευάλωτων ανθρώπων». Ήταν μια εκτύπωση από τα μηνύματα WhatsApp που είχε στείλει στους φίλους του. «Πώς το πήρες αυτό?» ψιθύρισε ο Ρομπέρτο, το πρόσωπό του είχε γίνει εντελώς λευκό. «Δημοσιογραφία έρευνας, Ρομπέρτο. Δεν νόμιζες ότι μπορείς να ταπεινώνεις δημόσια ανθρώπους χωρίς συνέπειες, έτσι δεν είναι?» Σε εκείνη τη στιγμή, η πόρτα άνοιξε ξανά.
Η Διάνα μπήκε, φορώντας τώρα ένα ψεγάδιαστο επαγγελματικό κοστούμι, τα μαλλιά της μαζεμένα, με την αυτοπεποίθηση κάποιου που κυριαρχεί στις αίθουσες των δικαστηρίων. Πίσω της στεκόταν ο Γκαμπριέλ, ένας άνδρας που ο Ρομπέρτο δεν είχε γνωρίσει ποτέ. «Αχ, Ρομπέρτο», είπε η Διάνα με ένα ψυχρό χαμόγελο. «Σε θυμάσαι?» Ο Ρομπέρτο ένιωθε ένα αίσθημα αναστάτωσης και ένστικτα τον οδήγησαν να κάνει ένα βήμα πίσω. Η γυναίκα μπροστά του δεν θύμιζε καθόλου την ευάλωτη φιγούρα των 3 προηγούμενων ημερών. Εδώ βρισκόταν μια επαγγελματίας, μια γυναίκα με δύναμη. «Είσαι η Διάνα Σάντος, δικηγόρος σε θέματα καταναλωτικών δικαιωμάτων και διακρίσεων», είπε με απόλυτη βεβαιότητα. Η Διάνα τοποθέτησε μια δερμάτινη τσάντα στο πάγκο. «Και αυτός είναι ο Γκαμπριέλ Γουίλιαμς από την ομάδα εστιατορίων Γουίλιαμς». Ο Ρομπέρτο, μπερδεμένος, έφερε το φρύδι του σε μια λυπημένη καμπύλη. «Ομάδα εστιατορίων Γουίλιαμς. Ποτέ δεν το έχω ακούσει». Ο Γκαμπριέλ χαμογέλασε. «Αυτό είναι φυσιολογικό. Είμαστε διακριτικοί, αλλά ίσως γνωρίζεις κάποιες από τις εγκαταστάσεις μας. Για παράδειγμα, την Golden Pastry». Η καρδιά του Ρομπέρτο κατέρευσε. «Είσαι ο ιδιοκτήτης της αλυσίδας?» ρώτησε. «Ναι», απάντησε ο Γκαμπριέλ, σταυρώνοντας τα χέρια του. «Και μόλις παρακολούθησα βίντεο του διευθυντή μου να ταπεινώνει πελάτες, αναρτώντας τα στα κοινωνικά δίκτυα, δημιουργώντας ένα μοτίβο διακρίσεων που μπορεί να κοστίσει εκατομμύρια σε αγωγές». Ο Ρομπέρτο προσπάθησε να μιλήσει, αλλά η Διάνα το διέκοψε. Και Ρομπέρτο, τα έγγραφα που ήσουν τόσο αλαζόνας ώστε να αγνοήσεις. Έγγραφα υγείας που είχαν λήξει, παραβάσεις εργασίας, τιμές μη αναρτημένες όπως απαιτεί ο νόμος. Έχω ήδη προωθήσει τα πάντα στις αρμόδιες αρχές». Ο Λούκας συνέχιζε να κινηματογραφεί. «Ρομπέρτο, έχεις κάποιο σχόλιο για τις κατηγορίες ότι διακρίνει συστηματικά ευάλωτους ανθρώπους?» «Αυτό δεν είναι», άρχισε ο Ρομπέρτο, αλλά η Διάνα ξαναγέλασε. «Ρομπέρτο, ποτέ δεν είπα ψέματα για το ότι είμαι δικηγόρος. Απλά υπέθεσες ότι μια μαύρη γυναίκα που ζητούσε λιγμένα τρόφιμα δεν θα μπορούσε να έχει πτυχίο». Ο Γκαμπριέλ πλησίασε και είπε: «Ρομπέρτο, απολύεσαι με σοβαρό λόγο. Μαζέψτε τα πράγματά σας. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Δουλεύω εδώ 5 χρόνια. Μπορώ και το κάνω. Διακρίσεις, ταπείνωση πελατών, έκθεση της εταιρείας στα κοινωνικά δίκτυα, παραβίαση πολλαπλών εσωτερικών πολιτικών». Ο Γκαμπριέλ του έδωσε μια επιστολή. Ο Ρομπέρτο άνοιξε την επιστολή με τρεμάμενα χέρια. Ήταν η επίσημη απόλυσή του, με αντίγραφα για το Σωματείο, το Υπουργείο Εργασίας και το Γραφείο Εργασίας. «Και Ρομπέρτο», πρόσθεσε η Διάνα, «επειδή ταπείνωσες δημόσια ένα παιδί, θα καταθέσω και μήνυση για ηθική βλάβη. Έχεις 2 εβδομάδες για να απαντήσεις στο δικαστήριο». «Αυτή είναι καταδίωξη». «Όχι», διόρθωσε ο Γκαμπριέλ. «Αυτή είναι συνέπεια. Πίστευες ότι θα μπορούσες να συμπεριφέρεσαι στους ανθρώπους σαν σκουπίδια χωρίς συνέπειες. Έκανες λάθος». Ο Λούκας γύρισε στην κάμερα. «Έτσι, λοιπόν, φίλοι μου. Μια ακόμα περίπτωση που αποδεικνύει πως οι προκαταλήψεις μπορούν να καταστρέψουν μια καριέρα σε λίγα λεπτά. Ο Ρομπέρτο Σάντος, πρώην διευθυντής της Golden Pastry, ανακάλυψε σήμερα ότι η ταπείνωση ευάλωτων ανθρώπων έχει υψηλό τίμημα. Ο Ρομπέρτο πήρε τα προσωπικά του αντικείμενα από τον ντουλάπι, με τα χέρια του να τρέμουν. Σε 3 ημέρες, είχε χάσει τη δουλειά του, τη φήμη του και τώρα αντιμετώπιζε νομικές ενέργειες. Όλα αυτά επειδή υποτίμησε 2 ανθρώπους με βάση την εμφάνισή τους. Όταν βγήκε από το σνακ μπαρ για τελευταία φορά, η Διάνα εκπαίδευε την Κάρλα για τις νέες πολιτικές εξυπηρέτησης πελατών, ενώ ο Γκαμπριέλ εποπτούσε την εγκατάσταση ενός πανό. Η ιστορία ξεκινά σε ένα μέρος όπου η διάκριση δεν είχε θέση. Όλοι ήταν ευπρόσδεκτοι, και έξω από το καφέ η κοινότητας, πρώην Golden Pastry, μια ουρά ανθρώπων περίμενε υπομονετικά να μπουν. Η αναστάτωση που είχε προκληθεί από την υπόθεση είχε φέρει μια πλημμύρα υποστηρικτών, όλοι τους περίεργοι να δουν το χώρο που αποδόθηκε δικαιοσύνη. Μέσα, η Άννα, ένα μικρό κορίτσι, έπαιζε ήσυχα σε ένα τραπεζάκι, ενώ η Διάνα και ο Γαβριήλ συζητούσαν πώς να υλοποιήσουν ένα μόνιμο πρόγραμμα δωρεάς τροφίμων. Ο Ρομπέρτο, ωστόσο, έριξε μια τελευταία ματιά πίσω και συνειδητοποίησε μια πικρή αλήθεια. Προσπαθώντας να ταπεινώσει τους άλλους για να νιώσει ανώτερος, είχε χτίσει την ίδια του την καταστροφή. Η πιο ηρωνική πτυχή ήταν ότι οι ίδιοι άνθρωποι που είχε περιφρονήσει τώρα προόδευαν, ενώ εκείνος γύριζε σπίτι άνεργος, με αγωγή και δημόσια ταπεινωμένος. 6 μήνες αργότερα, η Διάνα βρισκόταν στο νέο της γραφείο στη Williams Restaurant Group, συντονίζοντας ένα εθνικό πρόγραμμα κατά της διάκρισης στα εστιατόρια. Η ιστορία της είχε γίνει viral,
εμπνέοντας δεκάδες άλλες θύματα να καταγγείλουν παρόμοιες πρακτικές. Η Άννα, τώρα 7 χρονών, φοιτούσε σε ένα ιδιωτικό σχολείο και παρακολουθούσε μαθήματα πιάνου τα Σάββατα, μια πολυτέλεια που η Διάννα ποτέ δεν φανταζόταν ότι θα μπορούσε να αντέξει οικονομικά. Το κορίτσι διατηρούσε σε ένα πλαίσιο πάνω από το κρεβάτι της μια φωτογραφία από την ημέρα που επισκέφτηκαν το ανακαινισμένο Golden Pastry, όπου είχε ζωγραφιστεί ένα γκράφιτι από τα παιδιά της κοινότητας με τη φράση «Εδώ όλοι είναι ευπρόσδεκτοι». Ο Ρομπέρτο, από την άλλη, δεν μπορούσε να βρει άλλη δουλειά στη βιομηχανία τροφίμων. Το βίντεο της δημόσιας ταπείνωσής του είχε ξεπεράσει τα 2 εκατομμύρια προβολές, και κάθε αναζήτηση του ονόματός του στο Google αποκάλυπτε την πλήρη ιστορία της πτώσης του. Διαζευγμένος, άνεργος και ζώντας με τη μητέρα του στα 34 του, επιτέλους κατανόησε το πραγματικό βάρος των πραξεών του. Ο Γαβριήλ, εκμεταλλευόμενος την υπόθεση της Διάννας, δημιούργησε ένα επιχειρηματικό μοντέλο. Ίδρυσε ένα πρωτόκολλο, πρώτα η αξιοπρέπεια, που εφαρμόστηκε σε όλο το δίκτυό του, προσφέροντας όχι μόνο καλή δημοσιότητα αλλά και αύξηση εσόδου κατά 40%, καθώς το κοινό άρχισε να επισκέπτεται τα εστιατόρια του για τις ηθικές του αξίες. Η μεγαλύτερη ειρωνία ήταν ότι ο Ρομπέρτο, με την αλαζονία του, είχε συγκεντρώσει 2 από τους ικανότερους ανθρώπους που μπορούσε να βρει. Ο Γαβριήλ προσέφερε στη Διάννα μια συνεργασία στην εταιρεία, και μαζί επεκτείνονταν το εγχείρημα σε άλλες πόλεις. Ο Λούκας Ροντριγκές κέρδισε το Εθνικό Βραβείο Ερευνητικής Δημοσιογραφίας για τη σειρά του σχετικά με τη συστημική διάκριση στα εμπορικά καταστήματα, χρησιμοποιώντας την υπόθεση του Golden Pastry ως αφετηρία για μια έρευνα που ανέτρεψε άλλους προκατηλημένους διευθυντές και ιδιοκτήτες. Σε μια τυχαία Τρίτη απόγευμα, η Διάννα πέρασε από το πρώην Golden Pastry, τώρα Community Aid Cafe, και είδε μια ποικιλόμορφη σειρά ανθρώπων να περιμένουν για να σερβιριστούν από την Κάρλα, που είχε γίνει μια εξαιρετική διευθύντρια. Στο πανό της εισόδου αναγραφόταν η νέα πολιτική της εταιρείας. Εδώ, ο σεβασμός δεν είναι ευγένεια. Είναι υποχρέωση. Η αλήθεια ήταν απλή και καταστροφική. Ο Ρομπέρτο προσπάθησε να ταπεινώσει μια γυναίκα που την κρίνε με βάση τα ρούχα της, αλλά τελικά κατέληξε να καταστραφεί από τη δική του άγνοια. Η Διάννα είχε υποστεί πολλά στη ζωή της, αλλά αποδείχθηκε ότι η καλύτερη εκδίκηση δεν ήταν να αντεκδικηθεί. Ήταν να μετατρέψει τον πόνο της σε δύναμη και να δείξει σε όλους ποια είναι πραγματικά. Όταν οι άλλοι την υποτίμησαν, εκείνοι δεν τους άφησε να την καθορίσουν. Αντίθετα, χρησιμοποίησε τις δυσκολίες της ως καύσιμο για να επιτύχει τους στόχους της. Η ιστορία της είναι μια έμπνευση για όλους μας. Αν έχετε βιώσει παρόμοια προκατάληψη, θα θέλαμε να σας ακούσουμε. Αφήστε ένα σχόλιο και μοιραστείτε την εμπειρία σας. Μην ξεχνάτε ότι η υποτίμηση κάποιου εξαιτίας της εμφάνισης μπορεί να είναι το πιο ακριβό λάθος που μπορείτε να κάνετε. Ας διαδώσουμε το μήνυμα ώστε περισσότεροι άνθρωποι να κατανοήσουν τη σημασία της αποδοχής και της ενδυνάμωσης.